Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα unboxing βίντεο του ardumotiv.com. Είμαι ο Γιάννης Βασιλάκης και σήμερα έχουμε τη χαρά να σας δείξουμε ένα τηλεκατευθυνόμενο αμάξι, το WL144001, το οποίο υπόσχεται πολλά γκάζια. Αρχικά να πούμε ότι το προμηθευτήκαμε από το Banggood και θα βρείτε το σύνδεσμο του προϊόντος κάτω στην περιγραφή. Ας ξεκινήσουμε να δούμε τι περιέχει μέσα το κουτί. Ανοίγουμε τη συσκευασία προς τα πάνω και με μία πρώτη ματιά βλέπουμε ένα βλεράκι manual και ένα μικρό κλειδάκι, το οποίο θα δούμε συνέχεια που χρησιμεύει, πιθανότητα είναι για τις ρόδες μας. Ας τα βγάλουμε και από το σακουλάκι να τα δούμε καλύτερα. Όπως θα δούμε, το manual είναι γραμμένο στα αγγλικά, πολύ όμορφα. Και το κλειδάκι μας. Στη συνέχεια συναντάμε αυτά εδώ τα τρία κουτιά. Ας ανοίξουμε πρώτα αυτό εδώ. Όπως θα δούμε, πρόκειται για τον μετασχηματιστή, ο οποίος είναι για να φορτίζουμε την μπαταρία. Είναι με καλώδιο USB. Ωραία. Και τέλος, στα επόμενα κουτιά έχουμε τις δύο μπαταρίες μας, οι οποίες είναι στα 2600 mAh, είναι μπαταρίες πολυμερίου, είναι αυτή εδώ πέρα. Θα σας πω στη συνέχεια τι είναι αυτά τα βίσματα. Ας ανοίξουμε και τη δεύτερη να δούμε, είναι ακριβώς η ίδια. Τα βάζουμε στην άκρη για να βγάλουμε το αυτοκινητάκι μέσα από το κουτί. Αφού πρώτα αφαιρέσουμε τα πλαϊνά μας αριστερά και δεξιά. Ωραία, και βγάλουμε και το τηλεχειριστήριο που είναι σε αυτό το κουτί μέσα. Ας το ανοίξουμε για να το δούμε και καλύτερα. Φανταστικά. Και τέλος το τηλεκατευθυνόμενό μας. Τώρα, για να τοποθετήσουμε την μπαταρία μέσα στο τηλεκατευθυνόμενο, θα πρέπει πρώτα να ανοίξουμε το πάνω μέρος, αφαιρώντας τα δύο μικρά γατζάκια που έχει. Πολύ όμορφα. Παίρνουμε την μπαταρία και όπως θα δείτε έχει ένα κόκκινο βίσμα, το οποίο μπαίνει στο αμαξάκι μας, και το άσπρο είναι για το φορτιστή, για να φορτίζουμε την μπαταρία. Εμείς θα βάλουμε το κόκκινο φυσικά. Και όπως θα δούμε, δεξιά έχει ένα μικρό ανοιγματάκι, το οποίο είναι για να βάζουμε μέσα την μπαταρία, και ένα κριτσ κράτς, όπως το λέμε εμείς, για να έχουμε την μπαταρία μας σταθερή. Είναι σημαντικό να προσέξουμε να μην χτυπηθεί η μπαταρία, για να αποφύγουμε τυχόν βλάβη που θα προκαλέσει. Λοιπόν, αυτό ήταν το unboxing. Τώρα θα σας παραδώσω στον ειδικό των τηλεκατευθυνόμενων οχημάτων, ο οποίος θα σας περιγράψει με κάθε λεπτομέρεια τι έχει πάνω το αμαξάκι μας. Και στο τέλος του βίντεο φυσικά θα το τρέξουμε για να το δούμε και πόσο γρήγορα πάει στην πραγματικότητα. Καλησπέρα στην ομάδα. Σήμερα θα δούμε ένα ακόμη μπάγκι από την WL Toys σε κλίμακα 1/14, το οποίο είναι αρκετά αξιόπιστο, αρκετά τίμιο για τα λεφτά του και σίγουρα θα σας προσφέρει αρκετές ώρες διασκέδασης και ξενιασιάς. Ας ξεκινήσουμε από την εμφάνιση και το κάλυμά του, το οποίο φαίνεται αρκετά ανθεκτικό και όμορφο. Στη συνέχεια θα το αφαιρέσουμε για να αποκαλύψουμε το εσωτερικό του σασί. Πρόκειται για ένα τυπικό σασί για μπάγκι, το οποίο δέχεται αρκετές καταπονήσεις λόγω της off-road καταβολής του, αφού προορίζεται για διαδρομές εκτός δρόμου, άλματα,
buzzing και τρελή διασκέδαση. Το σασί μας λοιπόν περιλαμβάνει καταρχήν ένα ηλεκτρονικό speed controller, ένα θηριώδες καρβουνάτο μοτέρ, το οποίο είναι σίγουρα αρκετό ώστε να αντέξει το βάρος του οχήματος και να το εκτοξεύσει στις ταχύτητες που ορίζει ο κατασκευαστής. Εδράζεται επάνω σε αλουμινένια βάση για καλύτερη μετάδοση της θερμότητας και ψήξη του μοτέρ. Τα γραναζώματά του είναι μεταλλικά και βρίσκονται εγκυβωτισμένα εδώ μέσα στο κουτί αυτό για καλύτερη προστασία από τυχόν πέτρες και σκουπίδια που μπορεί να μπουν ανάμεσα. Επιπλέον το αμάξι εφοδιάζεται με αρκετά μέρη από αλουμίνιο, ξεκινώντας από το αλουμινένιο σασί, τα αλουμινένια μπράτσα συγκράτησης των αναρτήσεων μπρος-πίσω, τα οποία δίνουν επιπλέον αντοχή στις καταπονήσεις. Διαθέτει, όπως τυπικά στα περισσότερα μπάγκι, ένα ανώτερο δεύτερο σασί, το οποίο είναι από πλαστικό αλλά είναι υπεραρκετό για να ενισχύσει το πλαίσιό μας. Διαθέτει ρυθμιζόμενο σύστημα διεύθυνσης, το οποίο ενισχύεται και αυτό στην κεντρική του δοκό, η οποία είναι από αλουμίνιο. Διαθέτει low profile servo, το οποίο είναι τοποθετημένο σε οριζόντια θέση για να ρίξει κι άλλο το κέντρο του βάρους. Το αλουμινένιο σασί μας εφοδιάζεται με πλαστικές ποδιές δεξιά και αριστερά και επιπλέον διαθέτει υποδοχή στις μπρος και πίσω αναρτήσεις για να μπουν οι αντιστρεπτικές δοκοί, οι οποίοι θα δώσουν επιπλέον κρατήματα στο όχημα στις υψηλές ταχύτητες. Περνώντας λοιπόν στο σύστημα μετάδοσης της κίνησης του συγκεκριμένου μπάγκι, μπορώ να σας πω ότι έμεινα έκπληκτος από την ποιότητά του, καθώς εκτός από τα μεταλλικά γρανάζια που διαθέτει, όπως θα έπρεπε σε ένα μπάγκι το οποίο δέχεται και λιπομπαταρίες, διαθέτει επίσης αλουμινένιο άξονα μετάδοσης της κίνησης και μεταλλικά ακραξόνια. Όλο το σύστημα μετάδοσης της κίνησης εδράζεται σε ρουλεμάν και το αμάξι φαίνεται να είναι αρκετά στιβαρό, αφού διαθέτει και διαφορικά από zinc, τα οποία φυσικά ανοίγουν για συντήρηση και έλεγχο. Περνώντας στις μπρος και πίσω αναρτήσεις, μπορούμε να δούμε ότι το όχημα διαθέτει adjustable turn buckles, με τα οποία μπορείς να ρυθμίσεις τη σύγκληση των μπροστινών τροχών στο σύστημα διεύθυνσης και το κάμπερ σε μπρος και πίσω τροχούς. Γυρνώντας το έτσι από αυτή την όψη, μπορούμε να δούμε ξεκάθαρα τη θέση που υπάρχει για να βιδωθεί η αντιστρεπτική δοκός, την μπροστινή μας ποδιά, καθώς επίσης και τα ενισχυμένα μπράτσα συγκράτησης των μπρος και πίσω αναρτήσεων. Γυρνώντας το όχημα και από πίσω, μπορούμε να δούμε αντίστοιχα πόσο καλή δουλειά έχουν κάνει οι συγκεκριμένοι κατασκευαστές. Η ανάρτησή μας επίσης διαθέτει αλουμινένιους πύργους, οι οποίοι έχουν επιπλέον θέσεις για περαιτέρω ρύθμιση της ανάρτησης και φυσικά διαθέτει 4 αμορτισέρ λαδιού από αλουμίνιο, ρυθμιζόμενα και αυτά. Τέλος, το αμάξι μπορεί να πάρει τη λίπο μπαταρία που μας δίνει ο κατασκευαστής σε προκαθορισμένη θέση ή να αφαιρεθεί η βάση της μπαταρίας και με λίγο σκέψη για τη στήριξή της να μπει μια ακόμη μεγαλύτερη για περισσότερο χρόνο παιχνιδιού. Προσοχή μόνο σε αυτή την περίπτωση, καλό είναι να αφήνουμε το μοτέρ να κρυώσει ή να του βάλουμε ένα aftermarket ανεμιστηράκι για καλύτερη ψήξη. Συνολικά έχουμε ένα πολύ καλό μπάγκι, αρκετά τίμιο για την τιμή του, το οποίο διαθέτει εντάχει λαστιχάκια για υψηλή πρόσφυση, αλουμινένια μπράτσα στις αναρτήσεις, αλουμινένιο μπράτσο στο σύστημα διεύθυνσης, σασί αλουμινίου με πλαϊνές ποδιές, ανώτερο σασί αρκετά ενισχυμένο για να προστατεύει το αλουμινένιο σασί από κάτω από τις τεράστιες καταπονήσεις που δέχεται ειδικά στα άλματα, μεταλλικό σύστημα μετάδοσης της κίνησης με αλουμινένιο κεντρικό άξονα και χαλίβδινα ακραξόνια, διαφορικά zinc,
και 4 αμορτισέρ λαδιού αλουμινένια και αυτά. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας και ελπίζω να χαρείτε όλοι το συγκεκριμένο μπάγκι όπως το έχω χαρεί εγώ από το άνοιγμά του κιόλας ακόμα, αφού σε καμία περίπτωση δεν περίμενα ότι θα έχει τόσο υψηλή ποιότητα κατασκευής και τόσο πλούσιο εξοπλισμό.